τον Χρήστον Ανδρέου. Αγαπητέ μου Χρήστο, καλή σου μέρα, καλή εβδομάδα, καλό μήνα. Καλημέρα κύριε Δημητρόπουλε, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Πέρασατε μία περιπέτεια μεγάλη, μία αναστάτωση, δεν σας έφτανε ο χαμός της μητέρας. Περάσατε όλο αυτό τελείως έτσι αδικαιολόγητα και μετά από την Τετάρτη που χάθηκε η γυναίκα έγινε κατορθώ να γίνει κηδεία της χθες. Ναι, ναι. Δυστυχώς ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ για να παραπάμε τη μητέρα μας για να πρέσουμε για την ταφή της. Ναι. Δυστυχώς αυτό είναι το κράτος που έχουμε, το κράτος δικαίου. Ναι. Πραγματικά αυτό που βιώσαμε αυτές τις μέρες ήταν κάτι το απάνθρωπο. Η συνεννόηση των παυτών δεν μας δίναν το προπιστικό θάνατο για να προχωρήσουμε. Αυτό που βιώσαμε ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Να ρωτήσω κάτι, αγαπητέ μου Χρήστο. Έγινε μεταθάνατο στη Σωρό τεστ για κορονοϊό και βγήκε θετικό? Ναι. Εκεί ήταν το πρόβλημα. Εκεί ήταν το πρόβλημα, ότι την παράλαβε το ασθενοφόρο, την πήρε στο νοσοκομείο και μας είπαν ότι θα γίνει τεστ για COVID. Και από τη στιγμή που βγήκε το COVID θετικό, πλέον δεν γίνεται νεκροψία. Ναι. Μάλιστα. Άρα νεκροψία δεν είχε γίνει πριν το θάνατο. Την ώρα του θανάτου πριν το τεστ. Όχι. Δεν έγινε. Ωραία. Και σας είπαν εσείς τι ζητάγατε. Ζητάγατε να γίνει νεκροψία για να πάρετε σωρό. Ναι. Ζητούσαμε να γίνει νεκροψία γιατί ήταν ξαφνικός ο θάνατος της μητέρας μας. Ναι. Οπότε για να ξέρουμε τα αίτια θανάτου της. Δυστυχώς δεν κάνουν νεκροψίες. Εμείς επειδή θέλαμε να μάθουμε ποια ήταν τα αίτια, προχωρήσαμε, επικοινωνήσαμε με τον κύριο Ματσάκη. Ναι. Για να προχωρηθεί. Για να βρούμε να προχωρήσουμε, να δούμε πώς θα κάνουμε την... μιλήσαμε δικηγόρων, κάναμε επιστολή στο Γενικό Εξαγγελία και στον Υπουργό Υγεία και πάλι δεν τα καταφέραμε να κάνουμε νεκροψία διότι δεν διούσαν άδεια του κυρίου Μαρίου Ματσάκη να κάνει νεκροψία. Ναι, άρα η απάντηση που παίρνατε φαντάζομαι από το Υπουργείο Υγείας ήταν ότι δεν γίνεται νεκροψία εφόσον υπάρχει περίπτωση κορονοϊού. Αυτό σας λέγανε. Ναι. Μετά τι άλλαξε, αγαπητέ μου Χρήστο, τι άλλαξε μετά και από Τετάρτη που εχάθηκε η γυναίκα έγινε κατορθώ τουλάχιστον να γίνει την Κυριακή η κηδεία? Ναι, αυτό που θέλω να αναφέρω κύριε Δημητρόπουλε είναι ότι κανείς βγάζα τη μητέρα μας θετική στο COVID και κανείς δεν υπόγραφε ότι είναι από κορονοϊό. Μας. Κανείς δεν μας έδινε το πιστοποιητικό θανάτου ή κανείς δεν άγνωστη αιτία της μητέρας μου που πέθανε. Ναι. Μέχρι που φτάσαμε μέσα στα μέσα μαζικής δικτύωσης να παίζει προβολή η μητέρα μου για να κοινοποιηθούν κάποια άτομα να μας δώσουν το πιστοποιητικό για να μπορούμε να παραλάβουμε τη σωρό της. Άρα η παρέμβαση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και όλο αυτό το κακό που ακολούθησε με τη συμπαράσταση χιλιάδων ανθρώπων με πολλές αναρτήσεις ήταν ομοχλός πίεσης για να γίνει να πάρετε το πιστοποιητικό και να γίνει κηδεία. Ναι. Μάλιστα. Δυστυχώς. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Υπάρχουν οικογένειες που ζουν αυτό το δράμα και θα υπάρξουν καθημερινά από ό,τι βλέπω και τις επόμενες μέρες και το επόμενο διάστημα πρέπει να σταματήσει αυτό. Μάλιστα. Καταλαβαίνω την περιπέτεια που περάσατε. Είναι απαράδεκτον. Όποιος πεθάνει, θέλουν να τον βγάλουν COVID, θέλουν να τον... Ναι. Πραγματικά.
Λοιπόν, εγώ, έτσι, τα συλληπιτήριά μας καταρχήν και βέβαια η περιπέτεια αυτή που περάσατε, δεν σας έφτανε ο χαμός του ανθρώπου σας. Είχατε να τρέχετε και για την ταφή, αν θα γίνει ή δεν θα γίνει. Λοιπόν, ναι, ευχαριστώ ναι. πάρα πολύ, αγαπητέ μου Χρήστο. Σε εύχομαι καλή συνέχεια να έχεις και καλή δύναμη, ευχαριστώ. Βέβαια. Καλή δύναμη.